Ας ξυπνήσω για να πάω σχολείο. Ας κάνω μπάνιο. Ωραία. Ωραία, ώρα για να ντυθώ. Ωραία. Λοιπόν, να πάω να φάω πρωινό. Ωραία. Για να δω τι ώρα είναι. Πού είναι το κινητό μου, να το. Είναι 8:45, καλέ. Άρχισε στο σχολείο. Τι ώρα ξύπνησα. Γρήγορα. Πάμε να φύγουμε. Θα με μαλώσει, κυρία. Ωραία. Ωραία, εντάξει, φτάσαμε. Ωραία. Καλέ, πού είναι ο φίλος μου, πάλι παρακοιμήθηκε. Αφού όλο το βράδυ έπαιζε. Ωραία, λοιπόν. Μετά έχουμε μουσική, το αγαπημένο μου μάθημα. Θα πάρω μια μπανάνα. Ωραία. Χτύπησε το κουδούνι. Ωραία. Θα σας ξαναπάρω και θα παίζω πιάνο. Ωραία. Ωραία, έπαιξα πιάνο. Τώρα εμένα με έχει αφήσει η κυρία. Και τώρα πρέπει να δω που είναι οι φίλοι μου. Ο φίλος μου μάλλον δεν θα έρθει ποτέ. Ωχ, φιλενάδα. Γεια σου. Γεια. Έλα πάμε, χτύψε κουδούνι για το διάλειμμα. Τέλεια. Έλα καλέ. Καλέ, πώς ήρθες έτσι, θα σε μαλώσω κυρία. Πώς ήρθα? Πρέπει να φορέσεις Τι τα είναι αυτή ρούχα. καλέ? Είναι από άλλη τάξη αυτή. Μάλιστα. Τέλος πάντων, έλα πάμε. Φύγαμε. Κι αυτός ο μηχανόβιος, καλέ, φοβάμαι. Λοιπόν, πάμε στη τάξη. Ωραία, φιλενάδα. Καλέ. Καλέ, Αυτός. καλέ, το θα μας σκοτώσει. Είσαι βλαμμένος. Τέλος πάντων, εντάξει, έφυγε, έλα πάμε. Καλά. Έφερες Θα ζεύσει ο κόσμος ρε. Ναι, έλα, πάρε το ποδήλατο και πάμε. Νεράκι, πήρες φωτιά. Πάμε. Καλά, με πήρα μαζί του. Παναγία μου. Πάμε να φύγουμε γρήγορα, θες να μας σκοτώσει. Πώς είσαι καλή. Να σε έρχομαι. Στο σπίτι μου πήγαινε. Έλα, ακολούθαμε.
λα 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 λα. Κυριακή, χαρά και σχόλη, να τα η εβδομάδα όλη. Καλά είσαι. Καλή τραγουδάω, κάνω ποδήλατο. Καλή από εδώ δεν είναι το σπίτι μας, από την άλλη είναι. Α, καλά. Δεν ξέρω πού είναι το σπίτι μου. Αύριο είναι Σάββατο. Ωραία. Γιούπι. Ωραία, αυτός πήρε φωτιά. Ξέρω. Μισό λεπτό. Έλα. Ωραία, η φίλη μου πήγε σπίτι της. Και τώρα θα ντυθούμε, θα φάμε και θα ντυθούμε για να βγούμε έξω. Πιτσούλα, πίτσα. Ωραία. Πάμε να ντυθούμε. Ωραία, ντύθηκα. Λοιπόν, πάμε. Πού είναι η φίλη μου? Ωραία. Πάνω ότι πάρε από το δημαρχείο. Είπε ότι ο μπαμπάς δουλεύει στο δημαρχείο. Ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω από το δημαρχείο. Ή καλέ. Πρώτη φορά οδηγώ. Αναγιά μου. Α, πολλά στο δρόμο είμαι. Λοιπόν. Κάτσε να χτυπήσω κόρνα. Α, έλα, ήρθες. Πού πάμε? Όπου θες. Ωραία. Έλα, φτάσαμε. Πού θα παίξεις εσύ? Α, Εδώ στα μηχανάκια. εντάξει. Ναι! Κέρδισα ένα αρκουδάκι! Εσύ και εγώ θα παίξω. Ωραία, πάμε κολλητή. Ωραία. Παναγιά μου, πρώτη φορά οδηγώ. Παραλίγο να τρακάρω. Καλέ, πλημμυρίζουμε. Ωραία, μου. Πρώτη φορά οδηγώ, Παναγιά μου. Το κατάλαβα, εγώ θα ράξω εδώ. Α, καλά. Δεν ξέρω μπάνιο, καλέ. Έρχομαι. Πόπο, θα βρέξω τα ρούχα μου. Σώθηκα. Ωραία. Πάω να πάρω το ζωάκι. Α, Παναγιά. Καλέ, τι είναι αυτό? Ποιο? Καλέ. Καλέ είναι μωρό. Τι καλέ και καλέ μόνο, με ζάλισες. Καλέ ένα παιδί. Κάτι βγάζει, Παναγιά μου.
Ωραία. Καλέ, που πήγες? Καλέ, τι κάνεις εκεί πάνω? Φύγε, θα πηδήξω. Τι λες? Καλά, με έπεισες, δεν πηδάω. Ωραία. Πού πας? Στην ταράτσα. Γιατί? Να πλώσω ρούχα. Έτσι βρε, όλα τα. Εντάξει, εγώ για κάποιο λόγο πήρα ένα καρότσι. Αλήθεια. Ναι. Μάλιστα. Για ποιο λόγο τώρα δεν βρες, Εμένα μου λες. Γεια σου, ήρθα. Με πιάνεις? Γιατί, όχι, μην πέσεις! 1, 2, Όχι! 3! Σκοτώθηκε βλαμμένα. Α, τέλεια. Ωραία, δεν πάει τώρα. Πιστεύω. Γεια σου. Φιλάκια. Ωραία. Αυτή ήταν η ρουτίνα μου στο Brookhaven. Σας ευχαριστώ που με βλέπετε τόσο καιρό. Γεια σας.